Ο φίλος θέλει στα Playmobil. Τώρα γράφω, τώρα. Πριν δεν έγραφε. Δεν έγραφε πριν. Ζήστο μη σε γράφει. Δεν έγραφε, ζήστο, έλα μάνα. Όχι, δεν έγραφε. Έτσι καταστεί. Θέλει το πόδι μου ρε. Όχι. Μπορούμε να λέμε και αρχιλιές τώρα ρε μάνα. Θα τα αφήνω εδώ και θα βλέπω. Θα τα αφήνω εδώ και θα βλέπω. Τι δεν πάει. Τι όχι. Ναι ρε. Τι από εκεί θα βλέπεις. Λαυρόπουλος Κάνε το λίγο zoom έκανε. ρε. Κάνε λίγο zoom. Θα κάνω. Ναι. Είναι μακριά. Κάνε κι άλλο, κάνε κι άλλο. Δεν φαίνονται οι γραμμές μετά. Τις γραμμές φαίνονται ρε. Ω, περάσει. Του γάμιζα τη μάνα για σου. Κόκκινη! Πέρασε τώρα. Και κόκκινη κάτω. Καλά είστε. Τι έδωσε ρε μαλάκα. Ποιος του έκανε. Τι δίνεις τώρα ρε. Δίνει καλά δεν θα πάει ρε. Αυτό σφυράει τα βήματα, φάουλ, χαζός. Τρία θέλει, τρία. Έριξε ρε. Ναι ρε τρένο. Δεν είναι χοντρός ο διαιτητής που σκάνει. Κάτι σπαστικά που κάνει. Ό,τι προλαβαίνω τώρα, δεν είσαι. Θα κάνω τι είμαι, ο Μαγκαφάς είμαι. Όχι, συνειδητή αυτό. Και παρακολουθεί ρε μάλλον. Είναι δουλεμένο το ζώο. Μπράβο, τσάβο, τρένο. Isolation, πώς λέγεται Ναι, αυτό. ναι, isolation. Έλα ρε μάγκα. Γιατί κάνει φάουλ τώρα ο τσάβος. Πέθανε ρε, κουράστηκε ρε. Σεμπάστιαν Φέτελ. Τι έδωσε φάουλ. Δεύτερο.
όχι πάλι τα ίδια, ρε. Τι παθαίνει το παιδί είναι μαλάκα και κάνει φάλτα άμα δεν είναι κλειστό. Εντοματικά. Τι λες ρε μαλάκα, κιόλας. Και 0 εμείς. Τι παθαίνει ρε μαλάκα, τον πιάνει τρέλα στο κεφάλι. Τι παθαίνει. Πολύ ήρεμος. Δεν κάνει βολές αυτός όμως. Δεν κάνει βολές. Κάτσε βγει να τον κάρφωσες. Τον εκάρφωσες. Αυτό τώρα δεν είναι ένα μεστάρο, ρε. Δεν βγήκε να... Τι ο Φίλιππος, πώς πέφτει, σηκώνεται. Αλλά καπάει τσουρούλια. Κλείστε κανένα πόρτα για να βγει έξω. Έχει πάρει... Τι έγινε καλά. Σπανούλης. Σπανούλης ο Λαθούρος. Σπανούλης ο Λαθούρος. Μοιάζει, έχει το στήθι. Ναι. Άλλος. Είναι στήθι. Αυτός είναι καλός παίκτης, μωρέ. Αυτός έχει βάλει τους πόντους, μαλάκα, τους βολές. Έχει πάρει ένα σωρό φάουλ. Αυτό παίζει, μωρέ, όλο. Όλο το παίζει αυτός. Γι' αυτό παίζει. Δεν παίζει ο Μάμινα, όμως. Για να δούμε. Τι μαγαρονάδα. Μπήκε, ρε. Ναι ρε, παιδιές. Μπερδευτήκανε τώρα γιατί το έκανε άλλος παίκτης στο βίντεο. Γι' αυτό μπερδευτήκανε, ρε. Περιμέναν να την πάρει το Φίλιππος την μπάλα. Μπήκε ο Βασούλας. Ποιος? Ο Βασούλας. Να σου πω τι είχε κάνει ο Τζούρας. Πήδηξε από εδώ. Από το τρίποντο, πήδηξε μια. Ναι, εκεί πήρε φορά. Πάρ' το τάκι. Αφήστε τον ρε μαλάκα, τι θα κάνει ρε.
παίκτης ο προπονητής. Πότε θα τα δει όλα ρε μαλάκα. Δεν έχει παίκτης ο προπονητής. Άρα δεν έχω πολύ μπαταρία. Τι έγινε τώρα. Κάτι να το πάω. Γιατί δεν πώς ποιος το πήρε στην φόρμα. Τι είμαι εγώ ρε, ίντερνετ. Δεν ξέρω πού μπαίνεις. Ωραία, κάντε. Ψηλό είναι το σχήμα. Ποιος παιδί είναι λίγο. Πρέπει να γύρνα λίγο την κάμερα εσύ. Μένει το παντελόνι σίγουρα. Για κοίτα το πίνια, Μακριά! Όχι. 1-0 Ολυμπιακός Παναγιωταρόπουλε. 1-0. Νίκο! Παναγιωταρόπουλος. 1-0 Ολυμπιακός. Έλα ρε! Ολυμπιακός 1-0. Μέσα να πω. Ποιος, Τσιμπού. Πρώτα για την ομάδα. Καμιά ενίσχυση, τίποτα. Ναι, την αγάπη του. Όχι, δεν έχει προλάβει. Κανόνιζα να σε γαμίσω, να μην κάνεις. Θα σε βγάλω έξω. Τι λες, συνεχίζει το κουτάκι. Ένα κοντινό στο παντελόνι. Ένα κοντινό στο διαιτητή, γάμο. Σταματήστε. Γάμο το καλούπι του. Κοίτα. Άσε το διάλογο, βάλε πιο ψηλά δεν το βάζει. Βάτσα βρούτσα. Πύργο είναι αυτή η ομάδα. Έλα ρε Στάτο, πάμε ρε Στάτο! Είναι και διαματίδηση. Έτσι μπορεί να ξελογαθένεις. Τώρα μαλάκα, μόνο εμείς είναι το καλάθι. Εφτά μας ασκότησε στα αρχίδια, λέω εγώ.
Έξω! Έτσι για τον μικρό Σταυρόπουλο. Έχει τσαμπουκά ρε. Ο Σπανούλης κάτι κάνει τώρα. Το νησό. Το νησό. Κοίτα το φωνάζει το Σπανούλη. Μοιάζει ρε. Μοιάζει. Εγώ πριν από μόνος μου το γίνει. Γιάννη, πάμε ρε φίλοι, να σου ανεβάσω τη διάθεση 0-1 Τσιμπούρ. Πάμε Γιάννη. Κάντε με ρε. Κάντε στη ζωνή. Κοίτα που σταμάτησε ο χρονόμετρο ρε μαλάκα, 1-1-1. Ρε μαλάκα. Τι έγινε? Είναι κακό. Χάνεται ρε μαλάκα. Σταμάτησε ο άλλος, σταμάτησε. Ήρεμα ρε. Όπα ρε Μίτσο! Ήρεμα ρε! Ζατ! Ζατ! Ζατ ρε! Ζατ! Τι δίνεις ρε ξεκολιάρη! Είσαι χοντρέ. Ο άλλος το έδωσε ρε. Ο άλλος το έδωσε. Κοίτα, σε 0 χρόνο το έδωσε. Ρε, πιο κάτω παντελόνι ρε! Όχι ρε μα. Πάμε, πάμε. Ζατ! Ζατ! Πάμε ένα καλό ρε, πάμε ένα καλό. Ναι, ναι. Σάκα. Ζατ! Ξω! Ρε, τον έβρα του σούταρε. Το ξέρεις. Τι έκανε σούταρε? Στη σέντρα σούταρε από το κέντρο ρε. Ναι. Δεν το είδες. Εμείς όταν κάναμε σέντρα σούταρε κατευθείαν. Αλήθεια. Ναι. Και το έκανε και καλό κιόλας. Κι αν όντως. Στάβα εμένα τι μου είπε, με το πέναλτι που θα χάσει. Γιώργη, μου είπε Παναγία. Ο πατέρας του. Τι έδωσε τώρα ρε. Όξο μπουχέσα. Κάτι γίνεται ρε μαλάκα, τώρα δεν δείχνει πολύ καλά. Το zoom του κάνει. Δώσου τη ρε.
Ρεφερή, πες με τι άσπρη. Περιμένεις όρνιο. Όρνιο. Ωραία σέντρα. Άντε ρε μαλάκα, βάλτε ένα καλάθι. Μότο. Καναλιαζούν. Σούταρε ρε μαλάκα. Όχι, τον βέρε. Όχι από εκεί, όχι. Καλό είναι ρε. Άμε. Μόνο Τι έγινε αυτός. τώρα, γιατί έγινε έτσι τώρα. Από αυτό το 7 μας έκανε. Μάλακα έχει βάλει τους φώτους από πολλές. Μας πάει ένας παίκτης για πίσω. Παίξε γαμώ το μουνί της πουτάνας. Όχι πανικά, εκεί είναι ένα μουσκάρι μαλάκα. Και δεν μπορεί να μου περτζάρει αυτό. Σπάρνα δηλαδή. Δώσ' του μία ρε μαλάκα. Φάουλ. Πόσο είναι ο Ολυμπιακός, 1-0. Ο Τζιμπούρ το έβαλε. Θα βάλει και ο Τζιμπούρ. 3. Sì. Ναι. Ο άλλος πήγε να πάρει τη βολή Μπράβο το 10, ρε. Σπανούλη. Το 10 πήγε να πήξει τη βολή. Αφού κοιμάται όρθιο, κοίτα το. Δύο ζητήρια δουλάνε. Δεν κάνω το τις πουτάνες. Τώρα φώτη, τι είναι. Πάρ' το ρε. Δεν πειράζει το εφημερίδα αυτό τσέ. Γεια ρε, μπόμπα είναι. Μπόμπα είναι. Θα κάνει φόλο φώτης, κοίτα για να δεις. Παίξε γάμο το μουνίτσο, αδερφής μου. Έτσι. Ηρέμησε το παιχνίδι, ωραία. Μπήκε ρε. Όχι ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, τι φάουλ σου πάρει αυτός ο παίκτης. Τι κάνει, παίρνει την μπάλα μόλις το άνθρωπος. Εγώ να του κάνω ένα tackling. Ναι ρε, ένα tackling αντιαθλητικό. Γι' αυτό, ναι. Και μετά ας με έβγαζε έξω, δεν με νοιάζει. Και μετά ας ξαναπήγαινε να έκανε αυτό το πράγμα που έκανε. 5 αντιαθλητικά θα έκανα, 5. Αυτό είναι στο ποδόσφαιρο, κατάλαβες. Τώρα θα την είχε πάει στο σβέρκο. Θα την είχε πάει στο σβέρκο τώρα.
μετά ξανά έκανα αυτό που έκανε πριν. Ανοίγει αρχή. Φωτάζω. Το έχουμε πει. Παίζαμε. Κάσε και μία ρε γαμώτο μου νίκης αδερφού σου. Κάσε και μία. Μου διαμαντίδης. Όξο ρε! Κοίτα, αποκοιμήθηκε ρε. Όξο. Τι κάνει, δεν είναι τέτοιο. Είναι αυτός μαλάκα. Ποιος ρε. Τι που έκανε κάτι τέτοιο. Κάνει έτσι ρε. Βάλε μία. Όχι ρε. Τι θα κάνει ρε, τι θα κάνει το φιλαράκι. Τι θα κάνει. Εντάξει, δεν πειράζει, καλά. Όχι ρε. Α, δεν χάνω πολύ. Κώστα, Κώστα. Πάμε ρε Τσάφο! Γίνατε ρε, γίνατε. Ας το βγαίνω με φτάσει το πάνω. Καραγιώζη. Vlog ρε γαμώτο. Vlog ρε γαμώτο, τόση προσπάθεια. Και το θα έχει πάει στο τέτοιο. Θα πάει στο 13. Ας το διάλο σκατά. Σκατά. Σούτα ρε! Σούτ! Σούτ! Κοίτα ο χοντρός μαλάκα. Αυτό δεν έχει καθόλου ρε. Τώρα πλησιάζουν να μπει αυτό. Πολύ. Όξο ρε πουσταρά! Όχι, εγώ ξεχάστηκα ρε. Η κάμερα δεν είχε γυρίσει, ωρε μάγκα. Οπότε έχω κάνει κόλλος. Ωρε βουλή. Ω, την κάμερα δεν γύρισα πριν ξέχασα. Την κάμερα την καμίσα εκεί πέρα και εκεί πήγε την γέρανε. Ούτε φαόλ είδα τίποτα. Ξεχάστηκα ρε. Να βλέπεις. Yeah. Να καλύψουμε λίγο διαφορά μου. Γιατί φάουλ εκεί ρε μαλάκα. Φώτη. Ο Στάθος και ο Αντώνης τώρα γιατί έχει φάουλ του λάθος. Το 14 το δώσει. Ξω! Είδε μπάλα.
κάνετε γάμο. Όχι ρε γάμο. Όχι, τρίτο ρε μαλάκα, τρίτο. Όχι ρε. Πού μου λένε ρε μαλάκα, τι πώς θέλετε. Πάλι στο 7 ρε μαλάκα, πόσες φορές έχει βαρέσει αυτό. Ξεκινήσαμε καλά. Είναι έμπειρος πολύ ρε μαλάκα. Τους παίρνει όλα τα πάνω. Γιατί βιάζεται ρε μαλάκα, μπορεί να μου εξηγήσει γιατί βιάζεται. Πολύ καλό. Μπράβο 7! Μπράβο Μπινέ! Βλάκα σου έχουμε δώσει στα 10 βολές. Στα διάλογα ήδη με το μήνυμα της συνεχής. Όχι φάουλ ρε. Και αυτά πάλι. Μίστε. Πώς είναι ρε μαλάκα. Έξω! Έτσι! Βάλε και καμία ρε. Έξω! Βάλτε αυτά ρε πάνω, είναι κοντός. Πάει ρε πες του είναι 2 μέτρα άπλωτος και πάει να μου κάνει έτσι. Κάτω έτσι. Ο άλλος έχει πάει την ίδια πίσω. Έχει περίπολο. Μπράβο. Ο Τσιγκάνος που είναι ρε. Αθήνα. Γιατί? Δουλεύει. Σήκω το μπούμπα! Παραλίγο, εγώ να πω παραλίγο. Παραλίγο. Πιο πίσω Μίτσο, πιο πίσω Μίτσο! Μη, όχι! Θέλει πολύ μυαλό να τον πήρε στο νόμο και κάνει πάνω. Τι έγινε? Τι έγινε? Μπήκε μέσα φαίνεται. Τρίματα. Τρίβο είναι το πριν φάγαμε. Τον έβγαλε. Τσαπίλα.
Πάλι καλά. Σωστά είναι ο Πάλος. Το είδες όμως πόσο έμπειρα... Ναι. Το 7 είδες πως μάρκαρα. Ανδρέα, μια άμυνα ρε. Ναι λέει. Μπράβο ρε Σπανούλη. Μέσα είναι. Χωρίς φαουλ Μίτσο, χωρίς φαουλ. Ζατ, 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 αου, κράου. Κράου. Ρε Παναγιώ, είδα κι άλλο, λες και είναι ο Κόμπε. Είδα κι άλλο. Λες και είναι ο... Τρίτο ρε μαλάκα. Κράου. Το βάλε, αντί να πουστάρει και το βάλε. Κοίτα πως πετάει ρε μάνα, δεν πετάει κανένα κανόνι. Κράου. Ζατ. Ρε, δώσ' το άλλες 8 ρε. Πάτα και λέει ο Μπούμπα. Κοίτα εδώ. Πάει να την ξανακάζει, πάει. Ζάτ ρε. Πάει για να μίσεις καρδιόλα. Τον της αδερφής σου. Μία. Φάουλ του κάνει ρε, φάουλ. Φάουλ του κάνει. Μπράβο ρε, Ζακ, άστο ρε. Αλλά δεν έχω γραφήξει τίποτα, όλα τα χάνω. Ζακ, κράου. Για να το βάλει το μουνί. Ναι ρε γαμώ το μουνί της αδερφής του. Ωχ, την έκανα τη φάση. Δεν την έχω τραβήξει καμία. Ποια φάση έχεις τραβήξει? Καμία. Κρακ, ζατ. Σταυρό, δεν το τράβηξα αυτό ρε μάγκα. Αποκοιμήθηκα. Έλα ρε. Εντάξει ρε. Δεν είναι χαζή και αυτή, δεν καταλαβαίνω. Πριν να με γίνει τίποτα αλλάξε το. Αφιέρωσε αγόρι μου. Αφιέρωσε. Ζατ. Ο αδερφός του διαιτητή. Πάμε Μιτσάρα. Αλλά για πάρει νίκη σήμερα. Φεύγει από μέχρι κλείσιμο πάρα. Θέλει δουλειά σου, συμβολές σου. Τέλει. Άρε κοβάσε Μιτσούδελ εκεί. Άρε. Ντάργκο. Άμα χάσουμε και αυτό σήμερα πάμε για ύπνο ρε. Έτσι πάει βρίνια. Βρίνια έτσι δεν πάει. Μπράβο, δεν μιλάς Παύλο, πάμε. Πάτε μου Μαρία έξω.
Εφτά που είσαι καλός παίκτης ρε. Γιατί? Άμα βλέπεις καλά μπροστά σου. Φύγε ρε, φύγε ρε. Φύγε ρε. Έφυγε. Σατ! Μαλάκα τους κότσες. Τεχνική! Φαινάκι μεγάλο. Εγώ άμα είχα και 4-5. Σε ποιον? Την επόμενη του πέρε μαλάκα, κανονικά δεν πάει η επόμενη. Του την πετάς. Γιατί ρε Μίτσο! Μαλάκα εκεί μπορούσε να πέσει κάτι και να το πάρει αυτός το φάουλ. Θα μας χαιρίσουμε το πίτσα. Σούλη, άμα πάρουμε σήμερα νίκη φίλε, έχεις διαρκείας. Και εντάξει να σε επικοινοφέρνει η φορέγα. Εγώ πρώτη φορά έρχομαι ρε. Και εσύ αγόρι μου, κι ο Βρίνιας. Πάμε. Αντιαθλητικό! Αντιαθλητικό ρε Ανίτη! Ωραία μαλάκα μου πολλά φάουλ εμείς όμως. Κοίτα το μου να πάω τι λέει ρε μαλάκα. Τεχνική! Ποινή. Ξω! Πώς την ρε. Κοίτα φύγει. Άντε ρε φίλε, δεν το είσαι. Τι έγινε ρε. Τα γκουλ, λέγε. Θα πάρουμε το μάτς. Του πούστου. Αυτή η ομάδα κέρδισε από την ομάδα που χάσαμε την προηγούμενη αγωνιστική. Φαντάσου, αλλά είμαστε χάλια την προηγούμενη αγωνιστική. Και ό,τι έβαλε. Την προηγούμενη αγωνιστική. Πέτα ρε Γιάννα ρε μια τριποντέλα. Δεν είναι θετικό έδωσε. Ναι. Κοίταρε μα. Βρίνια το πόδι σου. Τρίτο φάουλ και το φάουλ. Και όλα κόντρα με 3 και εντάξει με 2. Και ο Σάφος με 3. Και το 7 έχει 3 φάουλ. Δηλαδή είναι ευκαιρία. Ποιος που τους έχει βάλει, κάτι θετικό έδωσε. Έδωσε. Μαλάκα τους λέει γιατί να πάρουν.
κάνεις ρε Αντώνη? Μάνα, μην φωνάζει. Ότο. Ναι, Νίκο, ναι. Γαμήθηκε αυτό, μαλάκα. Άντε ρε, μια ώρα ρε. Γιατί φυγόταν μηδέν ζώη, φάνηκε. Ο ένας και τρεις πάνε play-off. Να σου πούμε κάνει και 2 ήττες, άμα κάνουμε και σήμερα 3 στο τέλος. Που λέει ο λόγος στο τελευταίο μας χαρτί. Κατάλαβες. Σπρώχτονε λίγο μωρέ! Το μπουχέσα! Ήρεμα ρε Γιώργο! Ηρέμησε! Ήρεμα! Μαλάκα εντάξει.
Έχει φύγει, ναι. Βάλε μία γαμό το τάφα. Βολές ρε Ζουρ. Βάλε μία ρε. Και μία να βάλει, δεν είναι μία. Χριστιάς, βάλε για την μία. Κάτσε να μην πει άλλο. Εντάξει, δεν είμαστε και πλέον έκτος, αλλά λέμε τώρα. Να βάλει μία, δεν είναι. Έχει 0-2 πλέον. Έχει 0-2 πλέον. Ναι, γι' αυτό το λέω. Είχε 0-2 πριν. Αλεξόπουλε. Αυτός. Το είδα. Σιγά Γιάννα ρε. Σιγά Γιάννη. Πήρε το σημειάκι μπροσταριά ρουά. Αν πάρουμε τη διαφορά 7 με 8 έτσι μόλις το. Ζατ. Ξο. Μπόμπα. Ας το διάλο, σεροβολία. Ας κάτω τα αρχίδια. Με κάτι πιτσομεδέδες. Σκότωσε ο μαλάκα. Τι έγινε ρε, χτύπησες. Πρέπει στο Γιάννη το φάουλ. Το πρώτο. Χωρίς φάουλ. Αυτή τη φάση την έχασα. Τώρα δεν είχε μετά. Ναι. Για πάρτι σου ρε Τζούδα Χότο. Μηδέν 1-64, Νίκο. Σιγά Φιλιππά, κόψε ρε παιδάκι μου, πάσα φόρμουλα. Ξεκατάρασε είναι έτσι. Δεν έχει ξαναβάλει καλά αυτή εκείνη την ώρα. Πάρε ρε Αττιγάρα. Τι δίνεις τώρα ρε.
Πάρε Φίλιππα. Γάμος. Βήματα ρε, Αλίτη! Αντιαθλητικό ρε! Όπω δεν έχω πιάσει καμία φάση. Ούτε αντιαθλητικά, ούτε εκεί, ούτε εδώ. Πού κοιτάω ευθεία. Εκείνο δεν έχω πάρει Δεν τον έκοψε καλάπα. καθόλου ο άνθρωπος, Δεν έκοψε καθόλου. Λοιπόν, βάζουμε μία έσω στις δύο βολές. Είναι 30. Βγήκε αλλαγή μόνος τώρα. Όλο το παίζει. Όχι, λες. Δεν βγαίνει αλλαγή καθόλου. Μετά, όχι ρε. Ήθελε δικά την ομάδα. Είναι πρόεδρος προπονητής παίκτης. Ναι. Όχι ρε. Πρόεδρος δεν ξέρω. Προπονητής παίκτης. Στο συμβούλιο σίγουρα. Έλα μωρέ. Βάλτε μία. Τι σκάει, μπουμ. Βάλε και την πρώτη μωρή παιχτάρα να πάει στη δεύτερη. Παίξε ρε μάγκα. Μέσα. Είναι καλός ρε πίστη εκεί, θα σου πάρει το πάνω του. Μα και μαλάκες δεν είναι μια γωνιά να το πρίσεις με τα Ναι, μούτρα. ρίχ' του μία ρε καλή γάμο. Στα δάχτυλα παίζει ρε, στα δάχτυλα. Με πουνιά. Μπράβο Φώτη! Μπράβο! Ωραίο ρε. Το έβαλε. Σε γεράσω εγώ πήρα το βράδυ, σε κάνω κάκα. Ζαπ. Μπράβο Μπούμπα! Μπράβο Μπούμπα! Μπράβο Μπούμπα! Σήκωσέ το. Μπράβο Μπούμπα. Είναι γατόνι. Ποιος Ο Μπούμπα. Ο διαιτητής. Ναι, λες πίνει κυροζίνη. Φάουλ! Όχι μωρί που Ζατ! Δώσ' την!
Βλέπω, δεν έχω τραβήξει τίποτα, όλα τα χάνω. Πεντάρι παίζει τώρα. Άστε μα. Όχι μωρί. Πες στο στόμα σας. Πιπινίστε. Ζαν. Ας το διάλο μπουμπά! Έδωσα διαθετικό, Ναι ρε μαλάκα. Ποιος το χτύπησε ρε? Μπαφωτάρα τον τελείωσες. Καλά του κάνες, Ας το ρε, δεν δίνει το χέρι ρε. Δώσε τον μπούτσο. Αυτό μου ξέφυγε. Στην κάμερα, όποιος δει την κάμερα, αλλά. Πλάγια. Ρε, τι δίνεις ρε. Σήκω το. Σήκω το ρε. Ω, μαλάκα, μπορεί να έχει βάλει 35 πόντους, αλλά έχει φάει μισό κιλό ξύλο. να κάνει. Μπορεί να έχει βάλει 35 πόντους, αλλά έχει φάει ξύλο. Έτσι θέλει, Έτσι είναι. Αρχίδια, δεν έχει φάει 5 κάρτα. Έχει πάρει και πολλά φάουλ έτσι. Ναι, πρέπει να φανεί αγώ. Αγώνι. Αυτός τα έχει πάρει όλα τα φάουλ, κοίτα. Κοίτα πόσο φάουλ έχουν. Πολύ καλό. Πολύ καλό. Ζαν! Πολύ καλό. Τράβα να σου πει, τράβα. Τράβα να σου πει. Ζατ! Γι' αυτό δεν κάνει αυτός η μεγαλύτερη ομάδα να πάει ρε, κοίτα πως κάνει άνθρωπος Άμα και προπονητή και σε δούγανε. Άρε ντέκια μου θέλει. Τι? Τι? Ντέκια. Έχει κάνει κι άλλο ένα βοηθός ρε μαλάκα. Στην Ολυμπιάδα είναι. Τι έγινε ρε? Τι κάνουνε? Τώρα ποιος θες μετά? Τι λέγει, όχι λά. Δεν ξέρω, δεν βλέπω φανέλας. Έλα ρε, τι άγια μη. Πάει στο διάλο μαλάκα 6 μέτρα. Τι έγινε? Το παίζει 6 μέτρα. Δεν ήταν εδώ και του έλεγε να έρθει εδώ. Άι, κανείς. Μπράβο Σπανούλη! Ίδιος αυτούς της ίδιας είναι. Ξω! Θα το ζουν έξω πήγε να πάρει και τα παίχτη. Μαλάκα, άμα έχει να παίξει δεν θα τον εβάρω και στέζει. Έλα ρε μαλάκα. Δώσ' του τι ρε! Κάτσε να σε κάνει έτσι γέλη. Ρε πέντε, γίνονται μια χαμούτρα. Γίνεσαι καραγκιόζης. Όχι, μην το ξαναπείς.
πατάει ρε πίστη. Με ξεκούγεται πολύ εδώ μέσα. Ακούς τι λέει, άσου εκεί. Άσου εκεί να καταλάβουν. Όποιος θέλει φεύγει από την ομάδα του λέει. Είναι τρελός. Είναι καλά. Είναι καλά κοτσάρα. Πρέπει να είναι καλός κότσο. Ναι, ναι. Άρα γίνεται. Όχι μωρί. Καλός ο Σπανούλης σήμερα. Πού παίρνει ο Καλογερόπουλος. Δεν είναι ξανά ο Μαντάς σήμερα δεν κοιμήθηκε, Πετρόπουλε. Όχι, και σήμερα δεν είχε βγει έξω. Όχι. Ζήκερο για Σεβίτσιους. Τι κάνουμε. Τη διαφορά ρε, πάμε να πάρουμε τη διαφορά. Ποιο μεγάλο. Έφυγε, πού πήγε. Ποιο. Ας πες το 8, γιατί δεν έχει πάει διαφορά. Δεν είναι καλός. Πήγε 24 Νοέμβρη για να κερδίσει ο Μαντάς. Γαμισέτα. Έβγαλε Χριστούγεννα ρε. Σε δύο ομάδες, όχι σε μία. Έβγαλες Χριστούγεννα. Μέσα. Μπράβο μωρή Δήμη. Κλέψει τώρα λίγο να γίνει λίγο, να έχει αρχίδια. Τι κάνεις, δεν χρειάζεται. Έχει να δώσει άλλο. Α, ναι. Τι να δώσει ρε μαλάκα, θα μπεις για διαφορά για το δεύτερο γύρο. Έλα ρε. Έτσι ρε βρίνια, εμπειρία. Εμπειρία. Πιο μακριά ρε. Μέσα. Όξο! Τι κάνει άλλη, κάνεις μία ρε μαλάκα. Πίστο ρε. Όχι, όχι. Πίστο ρε. Όχι. Πας, πας. Εγώ σου πες Μπεχταράς, ο προπονητής. Ρε τι γαμίς θα του ρίχνα. Τι καταμουτσινιές, τα άσπες τα μούτρα. Μαντά! Πήγε 24 του μήνα να τερδίσεις, Τους γαμίσαμε. Ο Καράφλος ρε μαλάκα. Ολυμπιακή παιδεία. Ναι ρε μαλάκα. Έτσι πάσχει αυτό. Αν είναι καλέ. Έχουμε ρεπό τώρα ρε. Ποιο ρε. Τι είπες Τάσο. Γαραφλό ρε. Τι. Είναι ξέρα ρε. Μας έκανε μάθημα. Ολυμπιακή παιδεία ρε, ναι. Είναι αυτός που είναι στην Κρίνη. Ναι. Τι παίζει μπάσκετ. Το βλέπεις στο... στο πόντα. Μπράβο ρε τρένο. Άντε να δούμε.